Καλή σας μέρα. Χαίρετε. Ας ξεκινήσουμε με μία ερώτηση που πολλές φορές αναδύεται στο νου μας. Γιατί υπάρχει το κακό στον κόσμο? Πολλές φορές βλέπουμε ανθρώπους να έχουν συμπεριφορές σκληρές, κακοποιητικές, μοχθηρές. Υπάρχουν μαύρες ψυχές. Υπάρχουν άνθρωποι γεννημένοι για το κακό. Και εμείς όταν παραφερόμαστε, όταν βγαίνουμε από τον συνήθεια αυτό, τον ήρεμο, και γινόμαστε σκληροί, απότομοι, τι μας συμβαίνει? Τέλος πάντων, υπάρχουν άνθρωποι γεννημένοι για το κακό. Ας δούμε τι λένε οι πρόγονοι. Κανείς δεν είναι κακός συνειδητά, λέει στον Τίμαιο ο Πλάτωνας. Κακός μεν γάρε κον, εκούσια δηλαδή, ουδής. Τότε, ρωτάει ο σκεπτόμενος του Ροντέν, γιατί υπάρχει το κακό στον κόσμο? Ένας άλλος πρόγονος έχει την απάντηση, την οποία συμπληρώνουν πολύ κατατοπιστικά τα μαθήματα θαυμάτων. Ας ξεκινήσουμε από τον πρόγονο. Επειδή οι κοιμισμένοι είναι εργάτες και συνεργάτες σε αυτά που γίνονται στον κόσμο. Μας λέει λοιπόν ο Ηράκλειτος ότι το πρόβλημα, συμπληρώνοντας τον Πλάτωνα, ότι κανείς δεν είναι εκούσια κακός, γινόμαστε όμως κακοί, σκληροί, επειδή κοιμόμαστε. Βρισκόμαστε δηλαδή σε κατάσταση ύπνου. Ζούμε σαν υπνοβάτες. Έχουμε ξεχάσει τον αληθινό εαυτό μας. Τα μάτια και τα αυτιά μας είναι κλειστά στην αλήθεια. Όμως, επειδή δεν την αντιλαμβανόμαστε, δεν σημαίνει πως η αλήθεια έχει χαθεί. Καλώς ήρθατε λοιπόν στο μάθημα 118. Μαρία μου. Η ειρήνη και η χαρά του Θεού είναι δικές μου. Επανάληψη από το μάθημα 105. Η επανάληψη από το μάθημα 106. Ας μείνω ακίνητος και ας ακούσω την αλήθεια. Αυτό λοιπόν μας λέει ότι έχουμε ξεχάσει την αλήθεια. Η αλήθεια, η χαρά, η ειρήνη, αυτές οι ψυχολογικές καταστάσεις είναι δικές μας επειδή είμαστε όπως μας δημιούργησε ο Θεός. Αλλά έχουμε ξεχάσει την αλήθεια. Καθένας που ξεχνάει την αλήθεια κοιμάται. Δεν χάνεται η αλήθεια από μέσα του. Δεν μπορεί να χαθεί η αλήθεια ποτέ. Η αλήθεια είναι όπως ο Θεός, γιατί είναι η ιδιότητά του. Είναι άτρωτη. Μπορούμε όμως να την ξεχάσουμε. Μπορούμε να ξεχάσουμε την αγάπη που είμαστε. Τη στιγμή που το ξεχνάμε, έχουμε κοιμηθεί. Και τότε έχουμε μία συμπεριφορά που δεν αντανακλά την αλήθεια μέσα μας. Τώρα σκεφτείτε, αν αυτή την ιδέα την κρατήσετε στο νου σας και έρθετε αντιμέτωποι με ένα πρόσωπο το οποίο είναι έξαλλο μπροστά σας και ορίεται. Αντί να σκεφτείτε ότι αυτός ο άνθρωπος τώρα είναι κακός, είναι κακοποιητικός, είναι επιθετικός, να σκεφτείτε αυτός ο άνθρωπος κοιμάται. Όταν επιτιθέμεθα, απλώς κοιμόμαστε. Δες αυτόν που σου επιτίθεται σαν υπνοβάτη και αφουγκράς τον οδηγό, το πνεύμα μέσα σου, για να σε καθοδηγήσει. Χάνεται από την όρασή μας λοιπόν αυτός που οριότανε και μπορούμε με τα μάτια του νου να δούμε απλώς έναν άνθρωπο που είναι σε κατάσταση υπνοβασίας. Αυτός που ορίεται είναι σε κατάσταση υπνοβασίας. Σκεφτείτε να αρχίσουμε να μπορούμε να βλέπουμε αυτό. Αντί έναν άνθρωπο που έρχεται τώρα κατά πάνω μου, απλώς έναν άνθρωπο που κοιμάται. Θεωρητικό. Μεταμόρφωση λέγεται, του τρόπου που σκεφτόμαστε αυτό. Να συνεχίσουμε λοιπόν. Ναι, Μαρία μου. Στο μάθημα που μας λέει, άκου τον σήμερα, άκου προσεκτικά τον λόγο που σηκώνει το πέπλο, που σκεπάζει τη γη και ξυπνά όλους αυτούς που κοιμούνται και δεν μπορούν να δουν. Ο Θεός τους καλεί μέσα από σένα. Αν αρχίσουμε λοιπόν να βλέπουμε γύρω μας το κακό, τους ανθρώπους που κάνουν το κακό
Σαν υπνοβάτες, μας καλεί το σημερινό μάθημα να ακούσουμε εμείς για λογαριασμό τους το λόγο που σηκώνει το πέπλο από το νου και τι μας λέει στη συνέχεια. Άκουσε και χρησιμοποίησε τα δικά σου λόγια, τη δική σου εκδήλωση σε αυτόν τον κόσμο του ονείρου για να ξυπνάς τους άλλους. Πώς? Όχι κάνοντας διδασκαλίες και θεωρίες, μέσα από το παράδειγμά μας, μέσα από το δικό μας αγαθό λόγο, μέσα από τη δική μας συμφορητική διάθεση. Αυτό θεραπεύει, όχι οι νουθεσίες. Έτσι. Εδώ μπορούμε να δούμε λίγο τον Μπέμ, αυτόν τον φυσικό, ο οποίος αναζήτησε την αλήθεια. Ήταν εραστής της αλήθειας. Και την αναζήτησε μέσα από τη φυσική, επιδιώκοντας να βρει αυτό το οποίο συνδέει τα πάντα. Είχε βαθιά την αίσθηση ότι τα πάντα ήταν συνδεδεμένα και επειδή η επιστήμη του δεν του έδινε τις απαντήσεις που ήθελε πλήρως, τις αναζήτησε σε συναντήσεις του με τον Κρίσναμούρτη, με τον Δάλαϊ Λάμα και άλλους σοφούς και μεγάλους δασκάλους. Κατέληξα λοιπόν σε αυτό που έχουμε πει και άλλες φορές, το οποίο αναφέρεται και στο βιβλίο που υπάρχει στα ελληνικά, «Ελοχεύουσα πραγματικότητα». Καταρχάς μας λέει ότι δεν αλληλεπιδρούμε στο επίπεδο των αισθήσεών μας. Αλληλεπιδρούμε κάτω από ένα άλλο επίπεδο, από το οποίο εμφανίζονται αυτό που βλέπουν οι αισθήσεις μας. Αυτό το επίπεδο είναι ο νους μας, είναι το πώς σκεφτόμαστε. Και κάτω από αυτό το επίπεδο υπάρχει ακόμα ένα άλλο, μια πραγματική πραγματικότητα, για την οποία μας λέει το εξής. Μας λέει είμαστε εσωτερικά συνδεδεμένοι με τα πάντα, όχι εξωτερικά συνδεδεμένοι. Η συνειδητότητα είναι μια εσωτερική σχέση με το όλον. Αλληλεπιδράμε το όλον σε ένα δούνε και λαβήν. Δεν έχουμε όμως συντονισμό με την πραγματικότητα. Είμαστε ασυντόνιστοι. Η σκέψη μας είναι ασυντόνιστη, γι' αυτό προκύπτουν αποτελέσματα που δεν θέλουμε. Και υπάρχει τεράστια αντίσταση στην αναγνώριση έλλειψης συντονισμού. Πρώτο βήμα είναι να την αναγνωρίσουμε και μετά κάτι να κάνουμε για αυτήν. Εάν μπορέσουμε να έχουμε μια συνεκτική προσέγγιση της πραγματικότητας, τότε η πραγματικότητα θα έχει μια συνεκτική απάντηση προς εμάς. Αυτό είναι από μια συνέντευξη 5 ημερών conference που έγινε στο Άμστερνταμ το 1990. Εάν λοιπόν εμείς έχουμε μια προσέγγιση συνεκτική, συντονισμένη με το λόγο που υπάρχει μέσα μας, με τον ορθό νου, αυτός θα ανταποκριθεί. Και θα νιώσουμε διαφορετικά, θα αντιληφθούμε τη λειτουργία μας και θα προχωρήσουμε στο επόμενο καρτελάκι ουλία μας και θα μας συμβεί αυτό, θα ακούσουμε τη φωνή, όπως μας λέει. Χρειάζεται τη φωνή σου για να τους μιλήσει. Ο Θεός ή ο Λόγος μέσα μας ή το Πνεύμα μέσα στον καθένα, διότι ποιος θα μπορούσε να έρθει σε επαφή με τον Υιό του Θεού εκτός από τον Πατέρα του, που τον καλεί μέσω του εαυτού σου. Άκου τον σήμερα και πρόσφερε του τη φωνή σου για να μιλήσει σε όλο τον κόσμο που περιμένει να ακούσει τον λόγο που αυτός θα πει σήμερα. Είναι μία επανόρθωση της σχέσης με τον ίδιο τον δημιουργό μας. Όταν γίνεται αυτό λοιπόν, αφυπνιζόμαστε. Συντονιζόμαστε, όπως λέει ο Μπέμ, αφυπνιζόμαστε στην αλήθεια. Γιατί το ξαναθυμίζουμε, η αλήθεια είναι αλφα στερητικό και λύθη. Είναι αυτό που έχουμε ξεχάσει. Είναι εκεί το έχουμε ξεχάσει. Και η αφύπνιση σημαίνει ότι είμαστε ξύπνοι, είμαστε δηλαδή έξυπνοι, εκτός ύπνου. Καθώς λοιπόν αφυπνιζόμαστε, γινόμαστε έξυπνοι και θυμόμαστε αυτό που είναι πέρα από τη λύθη. Τι είναι? Η αγάπη που είμαστε. Κάθε φορά που ξεχνάμε την αγάπη, έχουμε κοιμηθεί. Κάθε φορά που βλέπω μπροστά μου κάποιον να ορίεται ή βλέπω στις ειδήσεις να παίρνει αποφάσεις που σύρουν τους λαούς σε πολέμους ή σε αντιπαλότητες, λέω απλώς μέσα μου, αυτός έχει κοιμηθεί αυτή τη στιγμή. Τι μπορώ να κάνω? Να μην μείνω απλώς να ικτήρω την κατάσταση, να αφήσω ένα κύμα αγάπης να ανέβει μέσα μου, από τα βάθη της αληθινής ύπαρξής μου, να με τυλίξει αυτό το κύμα αγάπης και ας θελήσω εκείνη τη στιγμή, σε όποιον είναι εκεί μπροστά μου, να κάνω κάτι αγαθό, κάτι καλό. Και αν δεν είναι κανείς,
Ας στείλω μία σκέψη ευλογίας στον κόσμο. Αντί δηλαδή να απασχολήσω το νου μου με την επίκριση για το πόσο λάθος κάνει αυτός που είναι απέναντί μου ή αυτός που είναι στην οθόνη της τηλεόρασης και βλέπω να επικρίνω, αντί να κάνω αυτό, ας σκεφτώ εκείνη τη στιγμή κάτι αγαθό για τον κόσμο. Ας στείλω μια ευλογία για να ενισχύσω το δικό του ορθό νου μέσα του, να τον προσκαλέσει να αφυπνιστεί και αυτός. Ας δούμε, Μαρία μου, τι μπορούμε να κάνουμε σήμερα γι' αυτό περισσότερο, Πες λοιπόν στον εαυτό σου ότι η ειρήνη και η χαρά του Θεού είναι δικές μου. Κλείνοντας τα μάτια σου για λίγο και άφηνε η φωνή του να σε διαβεβαιώνει ότι τα λόγια που λες είναι αληθινά. Προέρχονται από αυτή την πραγματικότητα που είναι αληθινή, που είναι μέσα μας και είναι αυτή που αρχοσαλεύει, θα λέγαμε, μέσα μας μέχρι να γυρίσουμε να την κοιτάξουμε και τότε να γίνει συνειδητή. Και να διευκρινίσουμε κάτι, τα θαύματα δεν μας ζητούν να γίνουμε ελιτιστές, να έχουμε μια ελιτίστικη αντίληψη ότι εμείς είμαστε κάτι ιδιαίτερο. Η ειρήνη και η χαρά του Θεού είναι δικές μου, εμένα που κάνω τα μαθήματα θαυμάτων. Όχι. Είναι δικές μου και στο μου συμπεριλαμβάνεται όλη η ανθρωπότητα. Όλος ο ορθός νους που είναι κοινός για όλη την ανθρωπότητα. Καθώς το λέω λοιπόν για μένα, που με αντιλαμβάνομαι σαν έναν ατομικό εαυτό, κρατάω στη μνήμη μου επίσης ότι ο ατομικός μου εαυτός είναι μόνο ένα τμήμα του συνολικού ενιαίου εαυτού. Καθώς το λέω και για εκείνον που κοιμάται μπροστά μου και ο οποίος φέρεται με τρόπο που τον καθοδηγεί ο λάθος λησμονημένος νους. Ακριβώς αυτό να το υπογραμμίσουμε, Βουλία μου, όπως το είπες, το μου αφορά τους πάντες. Είναι σαν να ξυπνά ο Υιός του Θεού, σε δισεκατομμύρια κομμάτια, ξυπνά και θυμάται ότι είναι ένας. Πάμε λοιπόν στην πρακτική εφαρμογή. Με την πρωινή και βραδινή λοιπόν επανάληψη αφιερώνουμε τα πρώτα 5 λεπτά μόλις ξυπνάμε το πρωί και τα τελευταία 5 λεπτά πριν κοιμηθούμε το βράδυ. Στις δύο αυτές σκέψεις, η ειρήνη και η χαρά του Θεού είναι δικές μου. Σήμερα θα δεχτώ την ειρήνη και τη χαρά του Θεού πρόσχαρα, ανταλλάσσοντάς τες με όλα τα υποκατάστατα ευτυχίας και ειρήνης που έχω κατασκευάσει. Γνωρίζουμε τώρα ότι η ειρήνη και η χαρά του Θεού είναι μέσα μας ήδη. Η επόμενη σκέψη, ας μείνω ακίνητος και ας ακούσω την αλήθεια. Ας ηγήσει η δική μου αδύναμη φωνή και ας ακούσω την ισχυρή φωνή της ίδιας της αλήθειας να με διαβεβαιώνει ότι είμαι ο τέλειος Υιός του Θεού. Στη διάρκεια της ημέρας λοιπόν θα κρατήσουμε το κεράκι αναμένο στο νου μας, το κεράκι της ιδέας δηλαδή. Στην αρχή κάθε ώρας η ειρήνη και η χαρά του Θεού είναι δικές μου και αυτό ας το απλώνω σε όλο τον κόσμο. Και μισή ώρα αργότερα ας μείνω ακίνητη και ας ακούσω την αλήθεια. Την αλήθεια που αναδύεται από μέσα μου, ξυπνώντας με από τη λύθη. Δεν την αντιλαμβάνομαι σαν ερώτηση αυτό που έχει γράψει η Ρόρη. Αγάπη εννοεί αν δυναμώνουμε το κακό όταν τον επικρίνουμε, αντί να το βλέπουμε με αγάπη. Ναι, βέβαια, Ρόρη, οτιδήποτε το βλέπουμε και ανταποκρινόμαστε σε αυτό, γίνεται η πραγματικότητά μας. Οτιδήποτε βλέπουμε και ανταποκρινόμαστε σε αυτό, αυτό γίνεται και η πραγματικότητά μας, γίνεται η αλήθεια μας. Οπότε ή θα γίνει αλήθεια, η αλήθεια μας, η πραγματικότητά μας, αυτό που βλέπουμε και φιλτράρουμε μέσα από το λάθος νου, μέσα από το φόβο δηλαδή, ή θα δούμε στην πραγματικότητα αυτό που φιλτράρεται μέσα από τον ορθό νου, μέσα από τη συγχώρεση. Και έτσι θα έχουμε ειρήνη. Δηλαδή, λες Μαρία μου, ότι καθώς βλέπω κάτι το οποίο κρίνω κακό έξω και αρχίζω να το επικρίνω, ενισχύω την έννοια του κακού και μέσα στο νου μου και μέσα στον παγκόσμιο νου, καθώς είναι κοινός ο νους όλων μας. Στέλνω και εκεί ένα σήμα. Αν όμως δω αυτό που κρίνω ως κακό και μετά αντί να ασχοληθώ με αυτή την επίκριση, στραφώ στον ορθό νου να ζητήσω καθοδήγηση έτσι ώστε να στείλω μια σκέψη συγχώρεσης ή ευλογίας, θα ενισχύσω τον ορθό νου και μέσα μου και σε όλη την ανθρωπότητα, θα ενισχύσω την προθυμία σύνδεσης με αυτό το κομμάτι.
Ναι, και γίνεται η πραγματικότητα η δική μου και εκείνη τελικά, όπως το είπες. Ναι, ακριβώς. Και όπως μας το λέει και ο Μπέμ, ότι η συνειδητότητα είναι μια εσωτερική σχέση με το όλον. Αλληλεπιδρά με το όλον σε ένα δούνε και λαβίνε. Απλώς τα θαύματα το πάνε ένα βήμα πιο πέρα και λένε ότι αυτό γίνεται και η αλήθεια μου, η πραγματικότητά μου. Μένω στο σχόλιο της Μέρης, όταν βλέπουμε έναν άνθρωπο θυμωμένο, να θυμόμαστε ότι κοιμάται και να του λέμε ξύπνα, ξύπνα. Αυτό βέβαια πρέπει να το λέμε από μέσα μας, πρώτα στον εαυτό μας. Κάθε φορά δηλαδή που χάνουμε την ισορροπία μας, την ψυχική, να θυμάται κάτι μέσα μας, να μας λέει ξύπνα, έχεις κοιμηθεί. Και να ζητάμε βοήθεια από το πνεύμα μέσα μας να ξυπνήσουμε, να ξαναβρούμε τη χαρά και την ειρήνη. Πράγματι, Ιουλία μου, αυτό είναι. Να θέλω να είμαι ξύπνια. Και αν ξαναπέφτω σε ύπνο, δεν πειράζει. Η επόμενη στιγμή είναι μια νέα στιγμή για να επιλέξω ξανά διαφορετικά. Πολύ σημαντικό αυτό. Αν θυμάμαι ότι ακόμα κι αν ξαναπέσω σε ύπνο, να πω δεν πειράζει. Η επόμενη στιγμή είναι μια καινούργια στιγμή. Μην αρχίσω να επικρίνω τον εαυτό μου, γιατί απλώς θα την παρατείνω με άλλη μορφή, τη λύθη. Έτσι. Ας έχουμε ειρήνη και χαρά λοιπόν σήμερα. Καλή εξάσκηση σε όλους. Ας αφοσιωθούμε σήμερα λοιπόν στη χαρά και στην ειρήνη που είναι ήδη μέσα μας. Σε αυτό το επίπεδο το πιο βαθύ, από το οποίο στην πραγματικότητα θέλουμε να αλληλεπιδράμε με τους άλλους και με αυτόν που μας δημιούργησε. Ας έχουμε όλοι μια υπέροχη μέρα λοιπόν. Χαίρετε. Γεια σας.